Βρίσκομαι στη Σαντορίνη, σε ένα από τα πιο όμορφα νησιά του κόσμου, σίγουρα της Ελλάδας. Αυτή τη φορά βρίσκομαι χειμώνα, να σας δείξω τη Σαντορίνη όπως είναι πραγματικά το χειμώνα. Βέβαια, έχουμε έρθει σε περίοδο που έχουμε πάρα πολλούς σεισμούς. Τι σημαίνει αυτό όμως για το ηφαίστειο? Θα το μάθουμε και στη συνέχεια, θα μάθουμε και την ιστορία του νησιού, πώς δημιουργήθηκε πάνω σε ένα ηφαίστειο. Πάμε μαζί να το ανακαλύψουμε. Η Σαντορίνη, πριν γίνει γνωστό με το όνομα που την ξέρουμε τώρα, ονομαζόταν Θύρα, από έναν αρχαίο Σπαρτιάτη πολεμιστή που ήρθε εδώ τον 9ο αιώνα π.Χ. και απίκησε. Το σημερινό της όνομα Σαντορίνη το έχει πάρει από τους Ενετούς που ήρθαν εδώ το 13ο αιώνα και ονόμασαν έτσι το νησί εξαιτίας μιας εκκλησίας της Αγίας Ειρήνης που βρισκόταν στα Περίσσα, σε μια περιοχή εδώ της Σαντορίνης. Αγία Ειρήνη, Σάντο Ειρήνη, Σαντορίνη. Το 1600 π.Χ. γίνεται μία από τις μεγαλύτερες εκρήξεις ηφαιστείων στον κόσμο. Δημιουργείται η καλντέρα και εξαφανίζεται μία προϊστορική πόλη, το Ακροτήρι, που βρίσκεται πιο χαμηλά στη Σαντορίνη. Κάποιοι συνδέουν αυτή την καταστροφή με το χαμό της Ατλαντίδας. Είναι η λεγόμενη μινωική έκρηξη που κάποιοι πιστεύουν ότι κατέστρεψε και το μινωικό πολιτισμό. Βέβαια, αυτό δεν ισχύει όπως έχει αποκαλυφθεί. Αν ποτέ έρθετε εδώ στη Σαντορίνη, μην παρέλπισετε να πάτε εκεί κάτω στο Ακροτήρι να δείτε τον οικισμό. Είναι πραγματικά σαν ένα στιγμιότυπο του χρόνου, έχει παραμείνει αναλύωτο σαν μια μικρή πομπιεία. Οι σεισμοί δεν είναι κάτι νέο για τη Σαντορίνη. Το 1956 γίνεται εδώ ένας πολύ μεγάλος σεισμός, καταστρέφεται πολύ μεγάλο μέρος του νησιού, αλλά σιγά σιγά το νησί ξαναγεννιέται. Όπως έχουμε ξαναπεί, η Σαντορίνη βρίσκεται πάνω σε ένα ζωντανό ηφαίστειο. Αν θέλετε να δείτε το ηφαίστειο από κοντά, μπορείτε να πάτε στη Νέα Καμένη, να δείτε τον κρατήρα που καπνίζει και στη συνέχεια για μπάνιο στην Παλιά Καμένη, στις ιαματικές πηγές που έχει εκεί πέρα. Εδώ βρισκόμαστε στα Φυρά, είναι η πρωτεύουσα του νησιού και το χειμώνα, αν και δεν έχει πολύ κόσμο, έχουμε πέσει τώρα και στην περίοδο που είναι οι σεισμοί, μπορείς να ανακαλύψεις μικρά στέκια που αγαπούν οι ντόπιοι και να γνωρίσεις λίγο την πραγματική ζωή της Σαντορίνης και όχι τη ζωή της πολυκοσμίας και του τουρισμού. Πίσω μου ακριβώς είναι η Θηρασιά, είναι το νησάκι που δημιουργήθηκε ύστερα από τη μεγάλη έκρηξη του ηφαιστείου. Μαζί με τη Νέα Καμένη, την Παλιά Καμένη και το Ασπρονήσι αποτελούν ολόκληρο το νησί, το τότε νησί που ονομαζόταν Στρογγυλή. Στη Σαντορίνη υπάρχει και ένα τελεφερίκ που οδηγεί από το παλιό λιμάνι μέχρι εδώ που είμαστε στα Φυρά. Εγώ δεν το ήξερα, το έμαθα τώρα που ήρθα το χειμώνα. Κάτω βλέπουμε και το παλιό λιμάνι της Σαντορίνης, εκεί όπου ξεκινάνε και τα γαϊδουράκια. Αυτά που έχετε δει στα διάφορα καρποστάλ. Η Σαντορίνη είναι γεμάτη από εκκλησάκια, 600 στον αριθμό, τα οποία 50 είναι αφιερωμένα στην Παναγία. Εδώ έχουμε φτάσει τώρα στο Φυροστεφάνι, ανάμεσα στα Φυρά και στο Μεροβίγλι. Μια ήσυχη γειτονιά, χωρίς πολύ κόσμο τώρα το χειμώνα και όπως μου είπανε μπορείς να βρεις και πάρα πολύ καλές τιμές στα ξενοδοχεία, αν έρθεις χειμώνα πάντα έτσι.
παιδιά, έχουμε μια Σαντορίνη πριβέ για πάρτι μας. Δεν υπάρχει καθόλου κόσμος, αλλά έτσι είναι το χειμώνα όπως μας είπαν εδώ πέρα. Εντάξει, έχουμε και κάποιες απώλειες λόγω των σεισμών, αλλά κατά τη γνώμη μου η καλύτερη εποχή να έρθεις σε αυτά τα νησιά είναι όταν δεν υπάρχουν πάρα πολλοί τουρίστες. Τώρα εδώ στη Σαντορίνη αυτή την εποχή έρχονται μόνο τουρίστες από ασιατικές χώρες κυρίως και κάποια κρουαζιερόπλια υπό κανονικές συνθήκες. Έχουμε φύγει τώρα και από το Φερροστεφάνι και ανεβαίνουμε προς το Ημεροβίγλι, εκεί που έχουν βγει οι πιο ωραίες φωτογραφίες με το ηλιοβασίλεμα. Βέβαια δεν ξέρω αν θα σταθούμε τυχεροί να βγάλουμε ηλιοβασίλεμα, αλλά θα την κάνουμε την προσπάθειά μας. Το μοναστήρι που περνάμε τώρα είναι το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, μαζί με το μοναστήρι του Προφήτη Ηλία που βρίσκεται πάνω στην κορυφή στα 536 μέτρα. Είναι από τα λίγα μοναστήρια που υπάρχουν εδώ στο νησί. Και εδώ που είμαστε στο Ημεροβίγλι βλέπουμε και κάποιους τουρίστες που έχουν έρθει. Hello, how are you? Hello, fine, thank you. Where are you from? Greece. Greece, oh. Κατεβαίνουμε, συνεχίζουμε, πάμε προς το Ημεροβίγλι να δούμε το πιο ωραίο μπαλκόνι. Να, συναντήσαμε κι άλλο τουρίστα. Hello, how are you? Hello, fine. Where are you from? Greece. Greece? Where? The city? Yes. Trikut. Trikut. Where is the Trikut? Trikala. Ah, okay, thank you. Bye. Παιδιά, πώς τη βλέπετε τη θέα? Ωραία θέα, Πριβέ. Απολυθωμένοι θα μας βρουνε. Αρχαίοι Έλληνες πολεμιστές. Εδώ στη Σαντορίνη υπάρχουν και πάρα πολλά μονοπάτια και μέσα στα καλντερίμια αλλά και έξω. Εδώ που είμαστε στο Ημεροβίγλι υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί στο Σκάρο και πίσω από το Σκάρο υπάρχει ένας πάρα πολύ ωραίος ναός, η Παναγία η Θεοσκέπαστη, πραγματικά σκαρφαλωμένη πάνω στα βράχια. Επίσης από εδώ υπάρχει και ένα μονοπάτι μεγάλο, διαρκεί περίπου 2,5 ώρες, πάει παραλιακά στον Κρεμό και βγαίνει στην Ία. Άλλη μια άποψη της παλιάς και της νέας Καμένης. Το νησάκι πίσω είναι το Ασπρονήσι και απέναντι βλέπουμε το ακροτήρι. Πίσω μου βρίσκεται ο Σκάρος. Είναι ένας βράχος που αποτελεί ένα κάστρο. Είναι από τους 5 πρώτους οικισμούς που υπήρχαν εδώ στη Σαντορίνη και έχει φτιαχτεί εδώ πέρα για να προστατεύονται οι κάτοικοι από τις επιδρομές των Σαρακινών. Δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε να έρθουμε στα φυρά, μέσα στα καλτερίμια, την ώρα που δει ο ήλιος και γίνεται αυτό το μαγικό ηλιοβασίλεμα εδώ της Σαντορίνης, για το οποίο έχει γίνει τόσο γνωστή σε όλο τον κόσμο. Περπατάμε τώρα από την νότια πλευρά να δούμε, να ανακαλύψουμε και αυτή τη μαγική πλευρά.
Αυτό ήταν, παιδιά. Άλλο ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like. Να έρχεσαι μαζί μας και εσύ στα ταξίδια που κάνουμε στην Ελλάδα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά και πάντα ψηλά.